Συνελήφθηση χωριώτης Καβάλας από αστυνομικούς της ομάδας πρόληψης και καταστολής εγκλήματος της αστυνομικής διεύθυνσης Καβάλας, 52χρονος Έλληνας υπήκος, κατηγορούμενος για καλλιέργεια δεντριλίων κάναβης, κατοχή ναρκωτικών και παράνομη πλοκατοχή. Συγκεκριμένα, μετά από κατάλληλη αξιοποίηση πληροφοριών, οι αστυνομικοί πραγματοποίησαν έρευνα στο σπίτι του 52χρονου, όπου βρέθηκαν και κατασχέθηκαν 142 δεντρίλια κάναβης σε κατάσταση αποξήρανσης ύψους από μισό μέτρο έως 2 μέτρα και 20 εκατοστά. Ποσότητα κατέργαστης κάναβης βάρους 113,6 γραμμαρίων, ένα κυνηγητικό όπλο. Ο συλληφθής θα οδηγηθεί στην εισαγγελέα πρωτοδικών Καβάλας. Συνελήφθησαν σε χωριό της Δράμας από αστυνομικούς του αστυνομικού τμήματος Δοξάτου Δράμας τρεις Έλληνες υπήκοοι ηλικίας 36, 42 και 33 ετών, διότι με τη χρήση φιάλων οξυγόνου αποπειράθηκαν να αφαιρέσουν από εργοστάσιο 32 σιδερένιες λάμες. Οι μεταλλικές λάμες κατασχέθηκαν και αποδόθηκαν στο δικαιούχο τους. Κατασχέθηκαν επίσης δύο φιάλες οξυγόνου. Στον εισαγγελέα πρωτοδικών Ροδόπης και στον ανακριτή οδηγούνται κατά ομάδες από το πρωί της Κυριακής οι 55 μετανάστες που θεωρούνται υπαίτη για την εξέγερση της 23ης Νοεμβρίου στο κέντρο κράτησης στη σχολή δοκίμων αστιφυλάκων Κομωτινής. Οι συγκεκριμένοι κρατούμενοι βαρύνονται με τις κατηγορίες της τάσης και της βαριάς σκοπούμενης σωματικής βλάβης, της διακεκριμένης περίπτωσης φθοράς και της παράβασης του νόμου περί όπλων. Η μεταγωγή των κρατουμένων συνεχίζεται και σήμερα. Εν τω μεταξύ, εντός των δύο κοιτώνων του κέντρου φύλαξης στη σχολή αστιφυλάκων, οι οποίοι καταστράφηκαν κατά την πρόσφατη εξέγερση, παραμένουν για δεύτερη μέρα οι 520 μη νόμιμοι μετανάστες που φιλοξενούνται σε αυτό.